Η Πάτμος, το νησί της Αποκάλυψης, δεν είναι απλά ένας τυχαίος προορισμός για τη Χρυσή Βαρδινογιάννη και τον Νικόλαο Ντεγκρές. Είναι ένας τόπος με βαθιές ρίζες και για τους δύο πολύ πριν γίνουν ζευγάρι. Για τη Χρυσή, κόρη του Γιώργου Βαρδινογιάννη και της Αγάπης Πολίτη, η Πάτμος υπήρξε πάντα ένα αγαπημένο καταφύγιο. Από τότε που ανακάλυψε στις αρχές της δεκαετίας του 2000 την απόλυτη ηρεμία στην παραλία λιβάδι του Γερανού, το νησί έγινε δικό της. Η αγάπη της για αυτό το μέρος την έκανε να αποκτήσει μια πανέμορφη εξοχική κατοικία στη χώρα και να επιστρέφει ξανά και ξανά χειμώνα-καλοκαίρι, βρίσκοντας έμπνευση ακόμα και για τα σχέδια και τα γραπτά της. Αλλά και ο Νικόλαος χρόνια αργότερα μαγεύτηκε εξίσου από την άβρα της Πάτμου. Τα τοπία της έγιναν καμβάς για την καλλιτεχνική του ματιά, με τα έργα του να ταξιδεύουν online και σε εκθέσεις. Το νησί έγινε και δικός του αγαπημένος προορισμός, ένα μέρος για ήσυχες αποδράσεις, ειδικά εκτός της καλοκαιρινής πολυκοσμίας, όπου απολάμβανε στιγμές με φίλους και τον αδελφό του Παύλο. Δεν προκαλεί λοιπόν καμία έκπληξη το ότι αυτό το ξεχωριστό νησί, που κατέχει μια ιδιαίτερη θέση στην καρδιά και των δύο, έγινε το σκηνικό για το πρώτο τους Πάσχα ως παντρεμένο ζευγάρι. Μόλις 2 μήνες μετά τον ρομαντικό γάμο τους στην Πλάκα στις αρχές Φεβρουαρίου, η Χρυσή και ο Νικόλαος επέλεξαν την κατανυκτική ατμόσφαιρα της Πάτμου, που φημίζεται για το Πάσχα της, για να ζήσουν αυτές τις άγιες μέρες. Το ζευγάρι βρίσκεται ήδη εκεί, απολαμβάνοντας την ηρεμία του νησιού και κάνοντας τις απαραίτητες προετοιμασίες. Μάλιστα, πρόσφατα εθεάθησαν μαζί σε γνωστό σούπερ μάρκετ, μια απλή καθημερινή στιγμή που δείχνει πόσο σπίτι τους νιώθουν εκεί. Δεν είναι όμως μόνοι τους, καθώς ετοιμάζονται να υποδεχτούν αγαπημένους φίλους και συγγενείς από την Ελλάδα και το εξωτερικό για να μοιραστούν μαζί τους τη χαρά των ημερών. Ακούγεται μάλιστα πως ίσως και η μητέρα του Νικολάου, η Άννα Μαρία, να ταξιδέψει στο νησί για να βρεθεί κοντά τους, παρόλο που μέχρι πρόσφατα βρισκόταν στη Δανία για τα γενέθλια της αδελφής της, Βασίλισσας Μαργκρέτε. Και η σχέση τους με την Πάτμο φαίνεται πως ήρθε για να μείνει και να ανθίσει. Οι φήμες λένε πως το ζευγάρι σχεδιάζει να γιορτάσει την αγάπη του με ένα μεγάλο πάρτι στο νησί το ερχόμενο καλοκαίρι, πιθανότατα τον Αύγουστο. Μια ευκαιρία να μοιραστούν τη χαρά τους με τους φίλους τους και να τους μοιήσουν στη μαγεία του τόπου που τους ένωσε, σε ένα γεγονός που σίγουρα θα είναι από τα highlights του καλοκαιριού. Η Πάτμος λοιπόν για τη Χρυσή και τον Νικόλαο είναι πολύ περισσότερα από έναν απλό προορισμό διακοπών. Είναι ένας τόπος συνδεδεμένος με τις προσωπικές τους αναζητήσεις και την έμπνευσή τους, που τώρα γίνεται το τρυφερό σκηνικό της κοινής τους ζωής.